Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, στη βάση μας, στο μικρό μας χωριουδάκι, στις Σιλίκους, στους πρόποδες του Τρόδους, στην Κύπρο μας. Και σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μία κολοκυθόπιτα με κόκκινο κολοκύθι. Την έχω φτιάξει με δικές μου αναλογίες, είναι εξαιρετική. Βέβαια, έτσι κατέβηκε μου και από τον ουρανό, η βάση κολοκυθόπιτα με το πράσινο κολοκύθι. με το πράσινο και ήρθε η ιδέα να το φτιάξουμε και με το κόκκινο. Και είναι εξαιρετική. Μια εξαιρετική γεύση. Και με τις δικές σου πινελιές, με το σουσάμιν από πάνω, είναι το κάτι άλλο. Την κολοκυθόπιτα είναι τέλεια, εξαιρετική. Μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις και σαν κύριον φαγητό. Είναι χορταστικότατη. Είναι πολύ χορταστική. Να είσαι πάντα καλά υγιής, να τα φτιάχνεις, να μαδιάσει ιδέες, ωραίες. Ακριβώς είναι η ιδέα της Λίζας τούτο. Ναι, πολύ ωραία. Δηλαδή κάνουμε την με το πράσινο, γιατί δεν την κάνουμε και με το κότσινο, το όριμο, είναι πιο καλή. Εγώ τώρα τρώω την και νομίζω ότι δεν θέλω να φάω κάτι άλλο. Τέλεια. Να το δείξεις στο βίντεο. Φάμε και την κολοκυθόπιτα, είναι πολλά ωραία. Και πάμε να πούμε τα υλικά. Έχει ωραία χρώματα. Άμα δείτε τα χρώματα που υπάρχουν στη συνταγή, θα σας τραβήξει ειλικρινά να την κάνετε. Και όταν την κάνετε θα γίνει ανάρπαστη. Ακριβώς. Όπως την έκανα εγώ, την έχω κάνει 2 φορές φίλοι μου, την έχω κεράσει στα παιδιά μου και στους φίλους μου και είναι εξαιρετική. Φαγώθηκε στο πι και φι. Ναι, και τις 2 φορές. Και όπως λέω πάντα, κάτι που το κάνω και είναι ωραίο, θέλω να το μοιράζομαι με όλους εσάς τους φίλους μου. Και συνεχίζομαι. Μιχάλη μου, συνεχίζουμε με τα υλικά, πλούσια τα ελέη σου, ωραία χρώματα, ωραία χρώματα, ποικιλία χρωμάτων. Βλέπω πολλά υλικά. Αλλά υλικά που τα έχουμε σπίτι μας, ιδίως την εποχή. Το τούτο, καλοκαίρι, φθινόπωρο, οι κολοκύθες είναι παντού. Ωραία. Πρώτον υλικό. Πρώτον υλικό μας είναι η κολοκύθα, η κόκκινη. Την έχω κόψει σε κυβάκια και άλλη την έχω τρίψει, άλλη την έχω κόψει σε κυβάκια, όπως βλέπετε. Τούτη εντριμμένη, άλλοι τη θέλουν τριμμένη, άλλοι τη θέλουν κυβάκια. Εγώ την προτιμώ κυβάκια για να την βλέπω μέσα στην κολοκυθόπιτα μου. Είναι 2 φλιντζάνια καλά γεμάτα, τούτα τα φλιντζάνια τα μεγάλα, όσες δεν θα ζυγίσουν βέβαια. Ναι. Φραγκισμένη είναι 400 γραμμάρια. Αλλά πριν 1-2 ώρες την έχω κόψει ή τρίψει, της έβαλα λίγο, μια μπρεζούλα, ένα λατάκι και την έχω βάλει. Βλέπετε όσο νεράκι να βγάλει τούτο. Βλέπεις το Μιχάλη που έβγαλε. Είναι όριμη κολοκύθα, δεν αποβάλλει αρκετά υγρά. Ναι, αλλά πάλι έχει. Το βλέπεις. Ναι. Έχει βγάλει, να την έχω στραγγισμένη, να την χρησιμοποιήσω για να μην έχω πολλά υγρά και να μου έρθει ωραία η κολοκυθόπιτα μου. Μετά έχουμε το τυράκι μας. Δάμε, έχω μια ποικιλία τυριών. Είναι συνολικά ένα γεμάτο φλιτζάνι, από τούτο που έχω δείξει εδώ, είναι 150 γραμμάρια. Αλλά έχει 50 γραμμάρια χαλούμι τριμμένο, 50 γραμμάρια κεφαλοτήρι τριμμένο και 50 γραμμάρια φέτα τριμμένη. Συνολικά 150 γραμμάρια. Και από πάνω έχω ρίξει λίγο δυόσμο, αλεσμένο, ξηρό. Όμως η φέτα για να μην είναι υγρή, πρώτα τα σκουπίζουμε με έναν χαρτί κουζίνας να στραγγίσει καλά, για να μην έχουμε πολλά υγρά και να γίνει ωραία η κολοκυθόπιτα. Έχουμε το κρεμμυδάκι μας, είναι ένα κρεμμυδάκι 50 γραμμάρια. Έχουμε το γιαουρτάκι, είναι 2 μεγάλες κουταλιές, 100 γραμμάρια, θα χρησιμοποιήσω στραγγιστό. Επίσης, πιπεριά είναι 2 κουταλιές, 60 γραμμάρια, είναι ηλικιά η κόκκινη πιπεριά. Τη μουστάρδα για να μου δώσει κάτι πικάντικο ωραίο, είναι 1 κουταλιά μουστάρδα, 8 γραμμάρια. Έχουμε τις ελιές, τις καθαρισμένες, χωρίς κουκούτσι, 2 κουταλιές, είναι 60 γραμμάρια. Τούτα πάνω κάτω, φίλες μου, να τα προσαρμόσετε εσείς, έτσι είναι ακριβώς, πρέπει να και παραπάνω, μπορεί και λιγότερο. Θέμα γούστου. 2 αυγά, μέτρια. Επίσης, θέλω 1/4 του ποτηριού γάλα φρέσκο πλήρης, δηλαδή 50 ml. 50 ml, ελαιόλαδο, στα φαγητά μας όπως έχω πει φίλε μου, ελαιόλαδο, είναι 50 ml, 1/4 του ποτηριού, πολλά υλικά, αλλά εύκολα υλικά. Αλεύρι. Το αλεύρι μου είναι ένα φλιντζάνι χαροπλαστικής που φουσκώνει μόνον του. 150 γραμμάρια. 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια. Αλάτι, πιπέρι και από πάνω θα βάλω το σουσαμάκι. Μάλιστα. Το πυρέξ μου είναι 28. Έχω
επί 20 επί 22 πλάτος και 5 το ύψος. 5. Αν δείτε, έχω βάλει λίγο ελαιόλαδο, μια κουταλιά και θα κάνω, άφησα το τώρα εδώ για να το δείτε. Όμως, πριν αρχίσω την εκτέλεση, θα πάω να άψω το φούρνο μου στον αέρα, μεσαίας χάρα, στο 170 βαθμούς. Πάμε, Μιχάλη, αργά, να ψηθεί ωραία και να ψηθεί και από μέσα να γίνει ένα κέικ βασικά. Μάλιστα. Και χωρίς να σκουρίνει εξωτερικά. Όχι, ένα ωραίο χρυσαφένιο ξαθό χρώμα. Ωραία, πάμε. Στον αέρα. 170. 170 στον αέρα. Και βαθμούς προχωρούμε. Κελσίου. Βαθμούς Κελσίου. Πρώτα βάζεις το λάδι στη λεκάνη σου. Πάει το λαδάκι. Να πούν τα υγρά βασικά. Τα υγρά. Το γάλα. Πάει το γάλα. Αρχίζουμε με τα υγρά. Και τα αυγά. Εύκολη που δάμε και εδώ είναι εύκολη. Άμα μαζευτούν τα υλικά. Πρέπει να χτυπηθούν καλά τα τρία υλικά. Όχι, Μιχάλη μου, και καλά να ενσωματωθούν. Έτσι. Να πάνε όλα ένα χρώμα. Ακριβώς. Μπαίνει και το γιαούρτι. Πάει και το γιαουρτούι μου. Και πιέται και το γιαουρτάκι. Μουστάρδα. Πάει και μουστάρδα μαζί με τη... χτυπούμε τα έτσι λίγο τραγούδι και το γιαουρτί. Να γίνει ένα με τα υλικά μας. Ωραία. Πάει η μουστάρδα με την πιπεριά. Μπράβο. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μπαίνουν οι ελιές. Οι ελιές. Κολοκύθα πότε να μπει. Να μπει και κολοκύθα. Πάει το κρεμμυδάκι μας. Πάνε και τα τυράκια. Παίρνουν τα τυριά. Είναι και εύκολη. Άμα μαζέψεις τα υλικά, το πιπεράκι μου. Βάλουμε και λίγο πιπεράκι. Το αλατάκι μου. Αλάτι είναι έβαλες στην κολοκύθα. Ναι, παρόλο που έχουν και τα τυριά μας, έτσι θα την κάνουμε. Μάλιστα. Και μπαίνει η κολοκύθα, φίλες και φίλοι μου. Στραγγισμένη. Δεν χρειάστηκε στύψιμο τούτη. Όχι, μόνο να στραγγίξει. Είναι πιο εύκολη από την άλλη. Επειδή είναι όρημη, δεν έχει πολλά υγρά τούτη όπως η πράσινη. Ναι. Όπως το πράσινο κολοκύθι. Τον baking powder. Τώρα. Ναι. Πάει και τον baking powder για να τη φουσκώσει. Και αλεύρι. Και πάμε για το αλευράκι μας. Λέει να βάλουμε το αλεύρι μας. Να πιω το κουτάλι μου. Βοήθεια. Όχι, όχι, θέλω. Απλώς να πιω το κουτάλι μου Λίγο τώρα. πιο δυνατά να ακούω. Το κουτάλι βοηθά καλύτερα. Βέβαια μπορούμε κοινό, διότι μπλέκεται μέσα στα τέλεια του. Τα χρώματα είναι πολλά ωραία. Η μουστάρδα εδώ και το χρώμα, και το αυγό εδώ και το χρώμα. Έτσι θα μπιούλουν το αλεύρι, όπως έχω πει μάλλον. Είδες που παίρνει το αλεύρι, που γίνεται ζύμη, είδες, Ναι. γίνεται ζύμη. Δεν έχει αρκετά υγρά, Είναι εσύ διότι στραγγίξαμε τα. Να γίνει ωραία, σαν κέικ. Ακόμα λίγο και είμαστε οκ. Περίπου ένα πάρει, έχω το μετρημένο περίπου τα 110, είναι 150, τα 110 αλεύρι είναι να τα πάρει τα γραμμάρια. Έλα. Νομίζω είναι χαρά. Πάει στο πυρέξ. Πάει στο πυρέξ μας. Νομίζω είναι πολλά καλό. Όχι, νομίζω έτσι είναι. Ωραίο. Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Και όλα τα υλικά, το μείγμα αυτό πάει στο πυρέξ μας να απλωθεί και να πάει στο φούρνο. Το σουσάμι. Ξέχασα το προηγουμένο και αρθίμησες με. Πανεύκολη συνταγή, φίλοι και φίλες, όπως βλέπετε. Ναι, και είναι και σούπερ τροφή η κολοκύθα. Και αν δεν έχετε φίλες μου, υπεραγορές, έχουν ωραίες κολοκύθες. Και κάποιος φίλος θα σας φέρει. Και τα παζαράκια έχω. Πρέπει να τα καθαρίσουμε εδώ με Μιχάλη, γιατί κολλούν και καούν και φαίνονται καμένα. Τούτο να το προσέχουμε στις πιατέλες. Πρέπει να καθαρίζονται, διότι λίγο το μείγμα και ψήνεται και τελικά καύκεται πολύ γλύωρα. Α, όμορφα. Τι έμεινε τώρα, Μιχάλη? Να πάει στο φούρνο. Όχι. Α, σουσάμι. Και το σουσαμάκι. Πολύ ωραία με αυτόν το δοχείο, ναι. Πάντα το χρησιμοποιώ, μπορείτε να το προμηθευτείτε. Υπάρχουν στα πολυκαταστήματα. Νοικοζυρκό, λένε και η γιαγιά μου. Ό,τι έχουμε, νοικοζυρκό. Και φτηνά πράγματα. Η μουστάρδα εδώ και είναι της ωραίων, το αυκόν ήταν κότσινα χωριάτικα. Και οι ελιές μέσα, και η πιπεριά η γλυκιά που έβαλες. Και το σουσάμι. Τώρα καλύτερα χρυσή, πόσο έμεινε ένα αλεύρι?
Περίπου φίλες μου είπα σου, έμεινε 40, περίπου πήγαινε 10 γραμμάρια. Ναι, γραμμάρια. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Το αλεύρι μας είναι ζαχαροπλαστικής που φουσκώνει μόνο του. Και παρόλα αυτά πρόσθεσες και baking powder. Ναι. Άντε πάμε ρε μάνα. Ώρα καλή και ώρα χρυσή να φορνήσουμε στο μικρό μας κουζινάκι. Καλή συνέχεια. Μετά από μισή ώρα έχει μυρίσει το σπίτι. Για να δούμε. Όχι, ωραίο χρώμα. Και ωραίο χρώμα. Ακόμα λίγο θα πάει στους 150 φίλες μου. Άρα χαμήλωσε τη θερμοκρασία στους 150. Ναι. Συνεχίσουμε ακόμη κανένα δεκάλεπτο στους 150. Ναι. Θέλει περίπου 35 με 40 λεπτά. Βάζουμε δοντοκλυφίδα για να δούμε να στεχνώσει ή το μαχαίρι. Τώρα βάλουμε το μαχαίρι, είναι ό,τι μας δουλεύει. Έλα, μετά από σχεδόν 40 λεπτά, 35-37 λεπτά, Πολλά καλή. να το δοκιμάσεις. Πάρ' το μαχαίρι να δούμε να ψήθηκε στο κέντρο. Βγαίνει σχετικά στεχνό. Όχι, είναι ωραίο. Στεχνό. Ναι, στεχνό. Άρα ψήθηκε. Θα τη σβήσω με φίλες μου και θα την αφήσω ακόμα μέσα 5 λεπτά στο 5-10 ζεστό λεπτά, ναι. Θα τα ζεστάνεις και τούτα. Ναι, στο σβηστό φούρνο θα μπούσουν και οι αλμυροί μου λοκουμάδες. Και να τα απολαύσω. Να τα απολαύσω. Έτοιμη η κολοκυθόπιτά μας. Ωραία ψημένη να δω. Τι ωραία, τι ωραία. Σιγά σιγά. Είναι από με φως. Έλα, γύρι μου την σηκωστή. Γύρι την έτσι πίσω. Πολύ ωραία ψημένη, ωραίο χρώμα. Κάναμε τη σπασαρέλα. Μοσχομυρίζει, ανυπομονούμε να την απολαύσουμε. Μυρίζει σαν τυρόπιτα. Θα μ' αφήσει τυριά μέσα, έχει χαλούμι, έχει τυρί, έχει φέτα. Τη συνταγή την έχουμε, τα σηκωτάκια με τα αυγά την έχουμε, τους λοκουμάδες, τους αλμυρούς τους έχουμε. Και σαλατίτσα. Και σαλατίτσα βέβαια, απαραίτητη. Άτε, ώρα να φάμε. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε την κολοκυθόπιτσα μας με το κόκκινο όριμο κολοκύθι. Τώρα που κρύωσε και κόβεται έτσι ωραία, διότι όταν είναι ζεστή είναι μαλακή κατά κάποιον τρόπο. Πρέπει να κρυώσει λίγο για να σφίξει. Θα βγάλεις μεγάλο κομματινά. Και επειδή θα το βγάλω και ωραίο, εντούν το θέμα. Κατάφερες. Να πάρουμε και ένα κομμάτι. Φίλες και φίλοι μας, η κολοκυθόπιτα αυτή δεν χρειάζεται συστάσεις. Φτιάξτε την και θα μας τα πείτε ήδη. Θα διαπιστώσετε ότι είναι η καλύτερη κολοκυθόπιτα. Τώρα δεν θα φάω πολύ διότι είμαστε καλεσμένοι για κλέφτικο και κότσι στο φούρνο, οπότε πρέπει να φυλάξω χώρο. Πραγματικά το χαλούμι, το σουσάμιν από πάνω, οι ελιές, η πιπεριά την κάνουν ξεχωριστή, φίλοι και φίλες. Έχουμε φάει πολλές κολοκυθόπιτες, αλλά αυτή σας το υπογράφω, θα σας υπεραρέσει. Χρώματα και αρώματα μαζεμένα, σιγεία. Όλες οι γεύσεις μέσα σε μια μπουκιά, φίλοι και φίλες. Δώστε like σε αυτό το βίντεο, οπωσδήποτε να το έχετε στα αγαπημένα σας, θα το χρειαστείτε. Σίγουρα θα τη φτιάξετε και θα τη ξαναφτιάχνετε κάθε χρόνο, έτσι η εποχή που έχει αρκετά κόκκινα κολοκύθια. Μην αμελήσετε να πάρετε κόκκινο κολοκύθι, ακόμα και αν δεν έχετε, και να τη φτιάξετε. Θα τους ξετρελάνετε όλους. Υγεία σας. Ακόμα μια συνταγή από μένα για σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Η καλύτερη. Μιχάλης θα ήθελε να φάει για άλλη, αλλά... Μα πάμε για φαΐ τώρα. Είμαστε έτοιμοι για φαΐ εδώ. Like λέει ο Μιχάλης. Και εγγραφή στο κανάλι μας, όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Και κλικ στο κουτουνάκι για να μην χάνετε αυτά τα ωραία που μας φτιάχνει η Ελίζα. Χαμόγελο. Εγώ γράφω συνέχεια. Τις όμορφες της ίδιας ηλικίας. Εντάξει, έναν πάνω, έναν κάτω. Μετρά.
Bye.